Γεια σας και καλώς ήρθατε στο podcast του Ask Dr. Joanna. Είμαι η κτηνίατρος Καπνά Ιωάννα και αυτό είναι το podcast μου. Εδώ θα βρίσκετε πρακτικές και κατανοητές συμβουλές για τη φροντίδα του κατοικιδίου σας βασισμένες σε επιστημονική γνώση και κλινική εμπειρία. Γεια σας. Σήμερα μιλάμε για κάτι που απασχολεί πολλούς γονείς. Μπορούν τα παιδιά να μεγαλώσουν με κατοικίδιο? Πρέπει να πάρω ένα κατοικίδιο για το παιδί μου? Τι κερδίζουν, τι πρέπει να προσέξουμε, πώς φτιάχνουμε μια υγιή σχέση και πολλά άλλα. Μαζί μου σήμερα είναι η Μαλβίνα Ζαμπάφτη, είναι βοηθός βροφονιπιοκόμων και θα μας βοηθήσει να κάνουμε μαζί αυτό το podcast σχετικά με τα παιδάκια και τα κατοικίδια. Γεια σου Μαλβίνα. Γεια σας, είμαι η Μαλβίνα. Έχω τελειώσει τη σχολή βρεφονιπιοκόμων πρώιμης ηλικία. Είμαι σήμερα εδώ πέρα μαζί με την Ιωάννα να μιλήσουμε για τα παιδιά και για τα κατοικίδια. Εμείς ευχαριστούμε Μαλβίνα. Πάμε να περάσουμε στο θέμα μας για σήμερα, που ξεκινώντας τη συζήτηση, την κουβέντα μας, θα ξεκινήσω το ότι ακούμε γενικά ότι τα κατοικίδια μπορούν να προσφέρουν πολλά ωφέλη στον άνθρωπο. Βλέπουμε σκυλάκια εκπαιδευμένα να επισκέπτονται νοσοκομεία καρκινοπαθών και με έρευνες οι επιστήμονες καταγράφουν τα ωφέλη. Ομοίως και με μικρά παιδιά. Πολλοί γονείς αναρωτιούνται αν είναι καλό για το παιδί τους να αποκτήσουν ένα κατοικίδιο. Επομένως, ποια είναι τα ωφέλη συγκεκριμένα για ένα παιδί που είναι σήμερα το θέμα μας? Πες μας Μαλβίνα. Ένα κατοικίδιο στη ζωή ενός παιδιού δεν είναι μόνο μια χαρούμενη εμπειρία. Είναι μια βαθιά παιδαγωγική διαδικασία για ένα παιδί. Μέσα από την καθημερινή επαφή με το ζώο, το παιδί μαθαίνει σιγά σιγά να αναπτύσσει συναίσθηση. Μαθαίνει να αντιλαμβάνεται ότι το κατοικίδιο έχει και εκείνο συναισθήματα και ανάγκες. Θέλει αγάπη, πεινάει, διψάει, κουράζεται. Έτσι το κάνει πιο ευαίσθητο προς τους ανθρώπους γύρω του. Σύμφωνα με έρευνες αναπτυξιακής ψυχολογίας, ενισχύει την συναισθηματική νοημοσύνη του. Παράλληλα, μέσα από καθημερινές πράξεις όπως να βάλει στον μπολ νερό, να στρώσει την κουβερτούλα του, καλλιεργεί την υπευθυνότητα. Μαθαίνει ότι το ζώο εξαρτάται από τη φροντίδα του και το βοηθά αργότερα σε άλλους τομείς της ζωής του, στο σχολείο ή στις προσωπικές του σχέσεις. Επίσης, έχει αποδειχθεί ότι τα παιδιά που μεγαλώνουν με τα ζώα βιώνουν μείωση του άγχους και αισθάνονται πιο ασφαλή. Ένα χάδι, για παράδειγμα, μειώνει την έκρηση κορτιζόλης, της ορμόνης του στρες. Αυξάνει την αίσθηση ηρεμίας και γαλήνης. Ενισχύονται κοινωνικές δεξιότητες. Το παιδί που φροντίζει ένα ζώο μαθαίνει να συνεργάζεται με την οικογένειά του για την καθημερινή μέριμνα, αποκτά εμπειρίες συνεργασίας, σεβασμό, επικοινωνίας. Πάρα πολλά τα ωφέλη πράγματι που μπορεί να έχει ένα παιδάκι. Ευχαριστούμε Μαλβίνα. Τώρα όσο αφορά όμως την πλευρά και του ζώου, όσο αφορά και πιο το δικό μου κομμάτι, οι ανάγκες κάθε ζώου, είτε είναι σκύλος, γάτα ή και μικρότερα ζώα όπως το κουνέλι για παράδειγμα, δεν είναι ίδιες σε κάθε περίπτωση. Αξίζει να σημειώσω ότι είναι πολύ σημαντική η επιλογή του κατοικιδίου σε σχέση πάντα με το παιδάκι που υπάρχει στο σπίτι. Δηλαδή, ανάλογα με την ηλικία του παιδιού, καλό είναι να επιλέξετε διαφορετικό κατοικίδιο. Ποιο κατοικίδιο ταιριάζει σε κάθε ηλικία? Στο σκύλο υπάρχουν ράτσες που είναι πιο κατάλληλες για παιδιά, γιατί έχουν περισσότερη υπομονή που απαιτεί ένα παιδί, και υπάρχουν όμως και ράτσες που δεν είναι κατάλληλες για παιδιά. Συγκεκριμένα πάνω σε αυτό, οι ράτσες που είναι πιο υπομονετικές, γιατί το παιδί μπορεί να τραβήξει την ουρά του, να το χτυπήσει, να τραβήξει τα αυτιά του, οτιδήποτε ενοχλήσει το ζώο. Το ζώο σαν ράτσα, πάντα και σαν χαρακτήρας, δεν θα αντιδράσει τόσο εύκολα. Έχει πολύ μεγάλη ανοχή και υπομονή. Είναι ράτσες πιο φιλικές που αντέχουν πολύ και στο παιχνίδι. Αυτές είναι τα Labrador Retriever, πολύ φιλικά, υπομονετικά και ενεργητικά σκυλιά. Έχουν πολλή ενέργεια για πολύ ωραίο παιχνίδι. Αντίστοιχα και τα Golden Retriever που είναι κοινωνικά, παιχνιδιάρικα και στοργικά. Τα Beagle επίσης πάντα χαρούμενα, με ενέργεια, αγαπούν πολύ τα παιδιά και είναι και ανθεκτικά. Τα Boxer που είναι και πιο προστατευτικά προς τα παιδιά και ιδιαίτερα παιχνιδιάρικη ράτσα. Τα Corgi, αν και δεν συνηθίζονται τόσο πολύ στην Ελλάδα. Τα Maltese, αρκετά συνήθις ράτσα, ή και τα mini schnauzer που είναι μικρές ράτσες, κοινωνικές και γενικά τρυφερές, και αντίστοιχα οι ράτσες που είναι ακατάλληλες για μικρά παιδιά είναι σίγουρα τα chow chow, γενικά είναι πιο ανεξάρτητες, πιο επιθετικές φυλές κατά κανόνα, τα doberman
αρκετά προστατευτικά σκυλιά, αλλά χρειάζονται έναν πολύ έμπειρο ιδιοκτήτη. Τα Rottweiler, πολύ δυνατά, χρειάζονται καλή κοινωνικοποίηση και πολύ καλή εκπαίδευση. Τα Akita, επίσης με ανεξάρτητο χαρακτήρα, δεν έχουν καλή αλληλεπίδραση με τα παιδιά. Και γενικά κάποιες ράτσες τεριέ, όπως είναι τα Bull Terrier, μπορεί να γίνουν πολλές φορές πιο επιθετικά. Τα Husky επίσης είναι πιο ανυπάκουα, πιο ενεργητικά, μπορεί να δυσκολευτείτε λίγο στην εκπαίδευση μαζί τους, δεν θα λέγω ότι ταιριάζει επίσης σε μικρά παιδιά. Όλα όμως εξαρτώνται και από τον χαρακτήρα του ζώου και την προσωπικότητά του. Πολλές φορές μόνο η ράτσα δεν λέει κάτι. Απλά ισχύει ένας γενικός κανόνας της ράτσας, κατά κανόνα ισχύουν όλα αυτά. Δεν σημαίνει ότι ισχύει για κάθε σκύλο της ράτσας αυτής. Είναι πολύ σημαντική η σωστή κοινωνικοποίηση του σκύλου, η εκπαίδευση και πάντα η παρουσία και επίβλεψη του γονέα στο χώρο. Πιάνοντας τις γάτες από την άλλη πλευρά, η γάτα σαν ζώο είναι πιο ανεξάρτητη, χρειάζεται πάντα μια πιο ήπια προσέγγιση σε σχέση με το σκύλο, που τα παιδιά πολλές φορές δεν την καταλαβαίνουν, δεν μπορούν να προσεγγίσουν τη γάτα με αυτόν τον τρόπο. Και πάλι αυτό δεν σημαίνει ότι η γάτα είναι κατάλληλο κατοικίδιο για μικρά παιδιά, απλά έχει διαφορετική ιδιοσυγκρασία σε σχέση με τον σκύλο. Τέλος, τα μικρά ζώα όπως είναι τα κουνέλια, τα χάμστερ, τα τσιντσιλάκια κτλ. Είναι ευαίσθητα ζωάκια, όχι πάντα ιδανικά για μικρά παιδιά, πάρα πολύ στρεσικά ζώα, δηλαδή αν δεν ταιριάζει τόσο η γάτα, σίγουρα όχι τα μικρά ζώα όπως τα κουνέλια. Πολύ στρεσικά, απαιτούν πολύ ειδικούς χειρισμούς που δεν μπορεί ένα παιδί σε μικρή ηλικία να παρέχει με το σωστό τρόπο. Οπότε προσοχή στην επιλογή και της ράτσας του σκύλου που θα επιλέξετε ή της γατούλας και πάντα σε σχέση με το χαρακτήρα του ίδιου του ζώου, εάν υπάρχει από πριν ζώο στο σπίτι ή πρόκειται να πάρετε στη συνέχεια. Και μιας και μιλάω και για ηλικίες παιδιών σε σχέση με το κατοικίδιο, πες μας Μαλβίνα πώς συνδέεται η ηλικία με την ωριμότητα του παιδιού για να ανταπεξέλθει στην ειδική συμπεριφορά που αρμόζει σε κάθε ζώο. Λοιπόν, η ηλικία ενός παιδιού παίζει καθοριστικό ρόλο στην ικανότητα να ανταποκριθεί στη φροντίδα ενός κατοικιδίου, γιατί η ωριμότητα δεν είναι ίδια σε όλα τα στάδια ανάπτυξης. Κάθε ηλικία έχει τις δικές της δυνατότητες, αλλά και τους δικούς της περιορισμούς. Για παράδειγμα, ένα παιδί προσχολικής ηλικίας βασίζεται αποκλειστικά στους γονείς. Το παιδί μπορεί να συμμετάσχει σε μικρές συμβολικές πράξεις, όπως να γεμίζει το μπολάκι με νερό. Δεν έχει την ωριμότητα να αναλάβει την πλήρη ευθύνη, αλλά γίνεται μια βιωματική εκπαίδευση, που μαθαίνει σταδιακά τι σημαίνει να φροντίζει το ζώο. Στη σχολική ηλικία, για παράδειγμα, τα παιδιά αποκτούν μεγαλύτερη αυτονομία και αρχίζουν να κατανοούν καλύτερα τις ανάγκες του ζώου. Μπορούν να βγάλουν το σκύλο μια μικρή βόλτα, να θυμηθούν το τακτικό φαγητό του ή να συμμετέχουν στο καθαρισμό του. Εδώ έχει να κάνει με την συνέπεια και τη συνήθεια. Δεν είναι τυχαία πράξη. Το παιδί αποκτά μια σταθερότητα. Στην εφηβεία που συχνά παλεύει με έντονα συναισθήματα και αλλαγές, βρίσκει στο ζώο ένα σύντροφο σταθερό και αληθινό. Ικανότητα για να αναλάβει πιο σύνθετες ευθύνες, όπως να το φροντίζει στην υγεία του, πάει στο κτηνίατρο μαζί με τους γονείς του, δείχνει πόσο έχει προχωρήσει η ωριμότητα. Συνεπώς, η ηλικία καθορίζει ποια καθήκοντα μπορεί να αναλάβει το παιδί και σε ποιο βαθμό για να φέρει εις πέρας. Αυτό που μένει σταθερό είναι ότι σε κάθε ηλικία η σχέση με το κατοικίδιο λειτουργεί σαν σχολείο ζωής. Καλλιεργεί την υπευθυνότητα, την ασυναίσθηση και τη συναισθηματική ορίμανση. Ανέφερα πριν ότι μπορεί να υπάρχει από πριν το κατοικίδιο στο σπίτι ή και να πάρουμε στην πορεία, πρώτα να έρθει το παιδάκι και μετά το κατοικίδιο στο σπίτι. Στην περίπτωση που το κατοικίδιο ζει μέσα στο σπίτι, έχουμε ήδη ένα ζώο, πώς συστήνουμε το ζωάκι στο νέο παιδί που έρχεται στο σπίτι. Γενικά να έχετε στο νου ότι το ζώο μπορεί να στρεσαριστεί με το νέο περιβάλλον, με την αλλαγή, όπως είναι η διέλευση ενός παιδιού στο σπίτι. Αυτό κυρίως με τις γάτες που μπορεί να κρύβονται, να μην τρώνε, να μην ουρούν ή να ουρούν και εκτός αμοδόχου πολλές φορές. Μέχρι να συνηθίσουν στο νέο τους περιβάλλον μπορεί να είναι αρκετά δύσκολη η μετάβαση σε αυτό. Ο σκύλος από την άλλη πλευρά μπορεί επίσης να είναι σκεπτικός, απόμακρος ή και επιθετικός. Πολλές φορές επειδή το παιδί τραβάει όλη μας την προσοχή, μπορεί να υπάρχουν ζήλιες, ωστόσο υπάρχουν και σκυλάκια που αμέσως δέχονται το νέο ανθρωπάκι στο σπίτι και καταλαβαίνουν ότι είναι το δικό σας παιδί και αμέσως αρχίζουν να το φροντίζουν. Βλέπουμε γάτες επίσης που κατευθείαν συνηθίζουν, ζητάνε χάδια, κοιμούνται μαζί με το μωρό, οπότε δεν δείχνουν εικόνες στρες. Πάντα εξαρτάται
όχι όπως είπα μόνο από τη ράτσα, αλλά και από τον χαρακτήρα του κάθε ζώου. Πρέπει να εξετάσετε προσεκτικά σε κάθε περίπτωση τη γλώσσα του σώματος του κατοικιδίου και να δράσετε αναλόγως. Η προσέγγιση καλό είναι να είναι αργή, σταθερή, σε ένα ήσυχο περιβάλλον, λίγο-λίγο. Οι θετικές αντιδράσεις από το κατοικίδιο πρέπει να επιβραβεύονται, με κάποια λιχουδιά για παράδειγμα. Επίσης, καλό είναι να απευθυνθείτε σε κάποιο ειδικό εκπαιδευτή αν χρειαστεί, αν υπάρχει επιθετικότητα, αν υπάρχει έντονο στρες από το κατοικίδιο απέναντι στο παιδί, στο νέο περιβάλλον. Και γενικά αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα συζήτησης για το μέλλον. Μπορεί να υπάρξει και κάποιο επεισόδιο με εκπαιδευτή σκύλων για να μας βοηθήσει με την ειδικότητά του σε αυτό το κομμάτι. Θέλει πολύ σωστή και προσεκτική σταδιακή προσέγγιση, κατανοώντας το ζώο, το πώς νιώθει και σιγά σιγά να το εκπαιδεύσουμε στο νέο του περιβάλλον. Όσο αφορά όμως και την πλευρά του παιδιού, θα μας πει η Μαλβίνα κάποιους κανόνες ασφαλής επαφής από την πλευρά του γονέα σε σχέση με το παιδί. Πώς μπορεί ο γονέας στο παιδί να δείξει κάποια πράγματα για να προσεγγίσει αντίστοιχα από την πλευρά του το ζωάκι. Η ασφαλής επαφή παιδιού και ζώου είναι ένα θεμέλιο για να απολαύσουν και οι δύο τη σχέση τους χωρίς κινδύνους. Εδώ αναλαμβάνουν έναν καθοριστικό ρόλο οι γονείς. Είναι εκείνοι που θέτουν τους κανόνες και δείχνουν το παράδειγμα για το πώς πρέπει να φερόμαστε. Λοιπόν, κάποιοι βασικοί κανόνες είναι: εκπαίδευση από νωρίς. Μιλάμε στο παιδί και του λέμε ότι το ζώο δεν είναι παιχνίδι, αλλά ζωντανό πλάσμα με ανάγκες. Οι γονείς εξηγούν με απλά λόγια στο παιδί τι αρέσει στο ζώο και τι το ενοχλεί. Το παιδί μετά την επαφή με το κατοικίδιο καλό θα ήταν να πλένει τα χέρια του για να προστατεύεται από τυχόν μικρόβια και να μαθαίνει τη σημασία της προσωπικής φροντίδας. Όχι απότομες κινήσεις ή φωνές. Τα ζώα τρομάζουν εύκολα. Το παιδί πρέπει να μαθαίνει να πλησιάζει ήρεμα χωρίς φωνές. Δεν τραβάμε ουρά και αυτιά. Αυτό προλαμβάνει ατυχήματα και διδάσκει σεβασμό. Όχι φαγητό στον ίδιο χώρο. Τα παιδιά συχνά θέλουν να μοιράζονται το φαγητό τους με το κατοικίδιο, αλλά αυτό μπορεί να είναι επικίνδυνο και για το παιδί και για το ίδιο το ζώο. Οι γονείς πρέπει να ορίζουν σαφή όρια. Πάντα με παρουσία ανήλικου, ιδίως στις πολύ μικρές ηλικίες. Η επίβλεψη προστατεύει και τους δύο. Σταθερό πρόγραμμα φροντίδας. Οι γονείς μαζί με το παιδί οργανώνουν μικρά καθημερινά καθήκοντα. Π.χ. νερό, φαγητό. Έτσι το παιδί νιώθει ότι συμμετέχει, αλλά μέσα από ασφαλές πλαίσιο. Γενικά υπάρχουν κάποιοι κίνδυνοι μέσα στο σπίτι και στην προσέγγιση μεταξύ παιδιού και κατοικιδίου. Είναι πολύ σημαντικό να προσέχουμε τη σωστή υγιεινή του σκύλου, σωστά μπάνια, καθαρισμός των ποδιών. Εντάξει, οι γάτες είναι καθαρά ζώα, αλλά σίγουρα θέλουμε καθαρή αμμοδόχο κτλ. Να έχουμε στο νου μας πιθανές αλλεργίες που μπορεί να έχει το παιδί, ο σύντροφός μας, σε κάποιο κατοικίδιο ή στις γάτες, κυρίως το πιο συνήθες στις γάτες. Να φροντίζουμε το ζωάκι να είναι πάντα αποπαρασιτωμένο και για εξωπαράσιτα και για ενδοπαράσιτα, για να μην βάζουμε μέσα στο σπίτι μας παράσιτα. Προσοχή και σε δαγκώματα ή γρατζουνιές που θέλουν μια σχετική αντισηψία εάν αυτό συμβεί. Αυτά από την πλευρά της καθαριότητας του κατοικιδίου. Πάμε να μας πει η Μαλβίνα και από την πλευρά των γονέων και του παιδιού κάποιους κινδύνους που πρέπει να προσέξουμε. Ναι. Λοιπόν, η σχέση του παιδιού και του ζώου δεν είναι αυτονόητα ισορροπημένη, χρειάζεται μια καθοδήγηση. Εδώ συμβάλλουν οι γονείς. Έχουν το ρόλο επόπτη και καθοδηγητή. Οφείλουν να δείχνουν οι ίδιοι με παράδειγμα και με ήρεμη καθοδήγηση τι σημαίνει σωστή επαφή. Η επίβλεψη είναι απαραίτητη ιδιαίτερα στις μικρές ηλικίες. Ένα παιδί αφελά του μπορεί να κάνει κάτι στο ζώο, να τραβήξει δυνατά π.χ. την ουρά, να ταΐσει κάτι πολύ επικίνδυνο. Χωρίς την επίβλεψη, τέτοιες στιγμές μπορεί να οδηγήσουν το ζώο σε φόβο ή επιθετική αντίδραση. Ο σεβασμός προς το ζώο σημαίνει αναγνώριση για αρχή ότι είναι ένα ζωντανό πλάσμα, όπως και είπαμε, με συναισθήματα και ανάγκες. Δεν ταλαιπωρούμε, δεν το χρησιμοποιούμε σαν παιχνίδι, δεν το ξυπνάμε όταν κοιμάται. Το παιδί μαθαίνει πως όπως και εκείνο θέλει το χώρο του και τη φροντίδα του, έτσι και το κατοικίδιο έχει δικαιώματα σε αυτά. Τα όρια είναι το πλαίσιο μέσα στο οποίο χτίζεται μια υγιή σχέση. Ορίζονται από τους γονείς και σταδιακά γίνονται κατανοητά και στο παιδί. Πότε μπορεί να παίξει με το ζώο και πότε πρέπει να το αφήσει ήσυχο. Ποιες συμπεριφορές είναι αποδεκτές, χάδια φροντίδα, ποιες όχι, τραβήγματα, φωνές. Ποια μέρη του σπιτιού είναι κοινός χώρος και ποια όχι, το κρεβάτι ή το τραπέζι του φαγητού.
Όταν οι γονείς θέτουν με συνέπεια αυτά τα όρια, το παιδί μαθαίνει όχι μόνο πώς να ζει με το ζώο, αλλά και έναν ευρύτερο κανόνα ζωής. Σεβασμός και ελευθερία πάνε μαζί με την υπευθυνότητα και τα όρια. Αυτό είναι ένα μάθημα ωριμότητας που θα το συνοδεύει και στις σχέσεις του με τους ανθρώπους. Πάρα πολύ όμορφα, πάρα πολλά ωφέλη για τα παιδιά. Πραγματικά πολλές διδαχές έχουν τα μικρά παιδιά μέσα από ένα κατοικίδιο, όπως μας τα λέει η Μολβίνα. Πάρα πολύ όμορφα, Μολβίνα, ευχαριστούμε. Στην πορεία θα σχολιάσω έτσι κάποιους μύθους ή και αλήθειες που υπάρχουν σχετικά με τα κατοικίδια και τα μωρά, όπως για παράδειγμα τα ζώα ότι είναι επικίνδυνα για τα μωρά. Πράγματι μπορεί να υπάρξουν κάποιοι κίνδυνοι, έχουμε δει κάποια περιστατικά, γι' αυτό και υπάρχει πολύ μεγάλη συζήτηση για το θέμα της προσέγγισης του μωρού με το κατοικίδιο και αντιστρόφως. Είναι μύθος βέβαια ότι τα ζώα είναι επικίνδυνα για τα μωρά, δεν σημαίνει ότι σίγουρα θα γίνει ένα κακό περιστατικό, ότι δεν μπορούν να συνυπάρξουν ή ότι απορρίπτουμε το να ζουν μαζί ένα παιδί και ένα κατοικίδιο. Ο άλλος μύθος αρκετά συχνός είναι ότι η γάτα φεύγει όταν έρθει το μωρό ή η γάτα δεν κάνει να ζει μαζί με το μωρό ή και την εγκυμονούσα μητέρα. Όσο αφορά τις γάτες, εάν είναι σπιτική γάτα αποπαρασιτωμένη, το μόνο που μπορούμε σχετικά να φοβηθούμε όσο αφορά την εγκυμοσύνη, όσο μπορώ να πω και με βάση τη δική μου γνώση, γιατί σίγουρα οι γιατροί είναι πολύ πιο ειδικοί πάνω στο θέμα, αυτό που φοβόμαστε είναι το τοξόπλασμα. Ένα γατάκι όμως το οποίο ζει μέσα στο σπίτι, φροντίζουμε να αποπαρασιτώνεται τακτικά και τυπικά, είναι πάρα πολύ δύσκολο να κολλήσει τοξόπλασμα μέσα από το σπίτι. Συνήθως το τοξόπλασμα βρίσκεται στο εξωτερικό περιβάλλον, στα σκουπίδια, σε άλλες γάτες, σε αδέσποτες γάτες και κολλάει μέσω των κοπράνων. Δηλαδή κάπως ο άνθρωπος ή αντίστοιχα η εγκυμονούσα γυναίκα πρέπει να έρθει σε επαφή με μολυσμένα κόπρανα που έχουν τοξόπλασμα, να εισέλθει στη στοματική κοιλότητα, όχι να φάει τα ίδια τα κόπρανα, αλλά μέσω των χεριών που έχουν μολυνθεί προφανώς, και από εκεί να κολλήσει το τοξόπλασμα. Όντως το τοξόπλασμα κάνει αποβολή περίπου στον 4ο μήνα της εγκυμοσύνης. Γι' αυτό πολλοί γιατροί απορρίπτουν το αν υπάρχει γάτα στο σπίτι και εγκυμονούσα γυναίκα, καλό είναι να μην έρθουν σε επαφή κτλ. Είναι λίγο υπερβολή κατά τη γνώμη μου. Θεωρώ ότι απλά μπορούμε να κάνουμε ένα τεστ τοξοπλάσματος στη γάτα, να ξέρουμε εάν η γατούλα που έχουμε στο σπίτι φέρει το τοξόπλασμα ή όχι. Αν δεν το φέρει, δεν υπάρχει κάποιος κίνδυνος και είναι πολύ ακραίο σε σπιτικό γατάκι να κολλήσει τοξόπλασμα. Δεν φέρνουμε σίγουρα δέσποτα στο σπίτι με εγκυμονούσα γυναίκα και όσο οικειοφορεί, προφανώς καλό είναι να μην έρχεται σε επαφή με δέσποτες γάτες. Αυτό ναι, συμφωνώ. Από εκεί και πέρα πάντα συμβουλεύετε και τον γιατρό που παρακολουθεί την εγκυμοσύνη της γυναίκας φυσικά. Ο άλλος μύθος που ακούω είναι ότι πώς θα φέρεις το ζώο σε επαφή με το μωρό, μεταφέρει τόσα μικρόβια, θα πάθει τίποτα το μωρό κτλ. Ότι τα ζώα μεταδίδουν πάντα ασθένειες. Αυτό γενικά είναι λάθος. Είναι εξαιρετικά λίγες οι ζωοανθρωπονόσοι που από το ζώο μπορεί να κολλήσει ένας άνθρωπος. Αυτό συνήθως είναι παράσιτα που, όπως είπα, εάν είμαστε ατυπικοί με την απορρασίτηση δεν έχουμε να φοβηθούμε κάτι, ή και δερματόφυτα που είναι μύκητας στο δέρμα, αλλά και πάλι πρέπει να τύχει να κολλήσει το ζώο. Πολύ λίγοι ζωοανθρωπονόσοι σε κατοικίδια ζώα πάντα, και γενικά έχετε υπόψη να πώς έχω διαβάσει ότι νέες έρευνες δείχνουν ότι τα παιδιά που μεγαλώνουν με κατοικίδια μέσα στο σπίτι έχουν πολύ καλύτερο νοσοποιητικό και αρρωσταίνουν λιγότερο σε σχέση με παιδιά που δεν έχουν κατοικίδια ζώα. Πιθανόν γιατί εκτίθενται το νοσοποιητικό τους πράγματι σε κάποια μικρόβια και σιγά σιγά αποκτούν καλύτερη ανοσία. Και προχωρώντας στο επόμενο θέμα, μπορείς Μολβίνα να μας δώσεις κάποια tips, κάποιες συμβουλές για το πώς να μάθει το παιδί να συμμετέχει στη φροντίδα του κατοικιδίου. Έχουν γίνει κάποιες αναφορές, αλλά να το πούμε λίγο πιο εμπεριστατωμένα. Ναι, θα μπορούσαμε να αναφέρουμε κάποια tips που θα μπορούσε να συμμετέχει και το παιδί στη φροντίδα του κατοικιδίου. Μικρά βηματάκια, π.χ. νερό και τροφή. Το παιδί να γεμίζει π.χ. τον μπολ με το νερό ή μπορεί να μετράει την τροφή με το κουταλάκι ή να αδειάζει μικρές μερίδες. Στο παιχνίδι. Το παιδί μπορεί να δίνει τα παιχνίδια ή να τα κουνάει για να παίξει το ζώο. Δεν σηκώνει μόνο το κατοικίδιο, ειδικά αν είναι μεγάλο. Μικρά κατοικίδια μπορούν να κρατιούνται με επίβλεψη. Στην καθαριότητα. Μαζεύει τα παιχνίδια ή στρώνει την κουβερτούλα ή φέρνει το κρεβάτι. Μπορεί να το σκουπίζει ή να το χτενίζει, με επίβλεψη βέβαια. Δεν ασχολείται με οτιδήποτε επικίνδυνο ή βρώμικο χωρίς καθοδήγηση. Στην οργάνωση.
Μπορούν να φτιάξουν μια λίστα καθηκόντων με εικόνες ή βήματα για κάθε μέρα. Έτσι το παιδί βλέπει τι πρέπει να κάνει και να μαθαίνει και σε μια ρουτίνα. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε. Ανακεφαλαιώνοντας λοιπόν, είναι πάρα πολλά τα ωφέλη που μπορεί να έχει ένα παιδί οποιασδήποτε ηλικίας από το κατοικίδιο, όπως έχουμε σχολιάσει σε αυτό το επεισόδιο. Αν έχετε παιδιά, να πάρετε ένα κατοικίδιο το οποίο έχει πολλά να προσφέρει στο παιδί. Σκεφτείτε όμως προσεκτικά και τους κινδύνους, όλες τις παραμέτρους που πρέπει να λάβετε υπόψη πριν κάνετε το εγχείρημα αυτό. Ακούστε ξανά τα tips και το podcast. Μπορείτε να ρωτήσετε τον κτηνίατρό σας ή και τον εκπαιδευτή σκύλου, να έχετε πάρα πολύ επίσης υπόψη το χαρακτήρα του ζώου, το οποίο υπάρχει ήδη στο σπίτι ή και της γάτας, και πάρτε μια ώριμη και σωστή απόφαση. Να ευχαριστήσω τη Μαλβίνα για όλες τις πληροφορίες που μας έδωσε σήμερα. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ, Ιωάννα, που με φιλοξένησες στο σημερινό επεισόδιο. Ήταν χαρά μου να μοιραστώ τις σκέψεις μου παιδιού και κατοικιδίου και ελπίζω να έδωσα χρήσιμες ιδέες στους ακροατές σου. Σας χαιρετώ με χαμόγελο και σας εύχομαι όμορφες στιγμές με τα αγαπημένα σας ζωάκια. Ευχαριστούμε πολύ. Στείλτε μας απορίες ή και ιδέες για το τι θέλετε να ακούσετε σε επόμενα επεισόδια και μην ξεχάσετε να μας κάνετε follow στο Ask Dr. Joanna τόσο σε Instagram όσο και Facebook. Τα επεισόδια μπορείτε να τα ακούτε σε Spotify και YouTube. Καλή συνέχεια, να προσέχετε, θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Σε ευχαριστώ που άκουσες αυτό το επεισόδιο του Ask Dr. Joanna. Αν σου άρεσε, κάνε follow για να μην χάνεις κανένα επεισόδιο και μοιράσου το με φίλους που αγαπούν τα ζώα όσο και εσύ. Γιατί θυμήσου, πολλές φορές το πιο μικρό πράγμα καταλαμβάνει το μεγαλύτερο χώρο στην καρδιά μας.